Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε απικία σαλιγκαριό και απικία springtails. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, καταρχάς να ενημερώσω ότι τα springtails μπαίνουν σε γυάλες διάφορων ερπετών. Μπορεί και να βρεις έξω στην αυλή σου να βγεις έξω για σκάψεις. Φυσικά είναι πολύ μικρά και τρώνε τις ακαθαρσίες των ζώων και ξεραφύλλα, αλλά και πολλαπλασιάζονται με αυτόν τον τρόπο, αλλά δεν ξέρω πώς πολλαπλασιάζονται. Δεν ξέρω αν γεννάνε, δεν ξέρω. Λοιπόν, μπορεί να μην φανούν στην κάμερα. Επίσης, τα springtails πηδάνε και σκαρφαλώνουν μέχρι και πλαστικά. Δεν ξέρω, τα ποδιά τους είναι σαν crested gecko. Λοιπόν, φαίνονται αυτά τα μικρά σπράκια. Σίγουρα δεν θα τα δείτε καλά, αλλά αυτά είναι. Πηδάνε και άρα εντάξει, πήδηξε μόλις τώρα ένα. Και να βγουν έξω δεν θα τα δεις, είναι τόσο μικρά και εγώ μόνο σε αυτό το ξύλο τα βλέπω. Δηλαδή έχει πολλά που βγήκαν έξω και δεν τα βρήκα ποτέ. Λοιπόν, για να κάνουμε αυτό το setup χρειαζόμαστε και ακαθαρσίες. Μπορείς να πάρουμε τις ακαθαρσίες του ζώου μας, του ερπετού μας. Ξέρω εγώ, crested gecko, leopard eagle, red dragon. Τα πάντα, αλλά επειδή τα σαλιγκάρια έχουν τις πιο πολλές ακαθαρσίες, προτιμήσα σαλιγκάρια εγώ, δεν είναι... Τι είναι αυτό? Ένα λεπτό. Λοιπόν, είχε κάτι, δεν ξέρω τι, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω τις πιο πολλές ακαθαρσίες και αποφάσισα να κάνω setup, να κάνω μια απικία σαλιγκαριών. Έβαλα πολλά σαλιγκάρια, είναι από έξω, δεν τα αγόρασα αυτά. Είναι καλύτερο να τα αγοράσεις, γιατί θα τα έχεις και εσύ, δεν θα ψάχνεις τι να τα ταΐσεις. Εγώ τώρα τους ταΐζω μαρούλι, αν έχουμε, γι' αυτό σας λέω. Δεν τα ανοίγω γιατί βρωμάνε πολύ. Ωραία. Έχουν τρύπες πάνω όπως όλα. Έχουν τρυπούλες όπως και αυτό εδώ έχει κάτι μικρές, να το φαίνονται. Εδώ μαυράκια. Ωραία, δεν τα ανοίγω, θα σας πω πώς είναι το setup όμως. Λοιπόν, την πρώτη φορά που είχα κάνει το έκανα με χώμα. Τώρα δεν το έκανα με χώμα, το έκανα με πέτρες. Να το. Και μόλις είδατε το κουτί και καταλαβαίνετε για πόσες ακαθαρσίες μιλάμε. Βρωμάνε. Λοιπόν, τους έβαλα και καλά για να σκαρφαλώνω, γιατί όλα είναι πάνω, αν τα δείτε. Έχει και λίγα μέσα στο νερό, αλλά συνήθως τα σαλιγκάρια δεν κολυμπάνε. Τώρα αυτά που είναι μέσα δεν ξέρω αν πνίγηκαν. Λογικά για να πήγανε και ζουν. Αλλά ναι. Λοιπόν, για το νερό. Όταν τα ψεκάζεις, γιατί πρέπει να τα ψεκάζεις για να περπατάνε, για να σέρνονται τέλος πάντων, σιγά σιγά δημιουργείται αυτό το νερό εδώ. Αυτό εδώ είναι νερό. Λοιπόν, γι' αυτό δεν ήταν ωραίο με χώμα, γιατί γέμισε το χώμα, έπρεπε να βγάλω το χώμα, να ξαναβάλω άλλο. Άρα το κάναμε πέτρες για να βγάζω απλά το νερό. Θα το βγάζω και θα είναι μια χαρά. Τώρα μόλις κλείσω βίντεο θα πάω να το βγάλω το νερό. Απλά γέρνει το κουτί και βγαίνει. Και με μία τσιμπίδα παίρνεις τις ακαθαρσίες και τις πετάς μέσα στα springtails. Λοιπόν, τα springtails τώρα.
Είδαμε την απικία των σαλιγκαριών. Όχι καθόλου ωραία και αυτή, γιατί βρωμάνε πολύ, πολύ όμως. Καλύτερα να μην την κάνεις μέσα στο σπίτι. Αλλά είναι καλό. Βρωμίσει ολόκληρο το δωμάτιο. Ωραία. Τέλος πάντων, λοιπόν. Τα spring tails τώρα, η απικία τους. Βάζεις, εγώ έβαλα χώμα από το κρυσταλλικό κόμμα που έχω εκεί πίσω. Θα το ανοίξουμε, γι' αυτό να το δούμε μετά. Θα δούμε πως είναι, αν το βρούμε. Λοιπόν, και έβαλα και ξύλα για να ανεβαίνουν πάνω γιατί τους αρέσει. Όλα εδώ είναι. Λοιπόν, τα βάζω μέσα. Αυτό και τους βάζω στις ακαθαρσίες όπως είπαμε. Λοιπόν, θα πάω να φέρω μία τσιμπίδα να σας δείξω πώς γίνεται. Άμα θέλετε μην δείτε αυτή τη φάση του βίντεο, ή να το κάνω τελευταίο. Όχι. Θα το κάνω τώρα, αλλά άμα θέλετε μην δείτε, κάντε το skip, ξέρω εγώ. Λοιπόν, φυσικά μετά από αυτή τη διαδικασία πλένουμε καλά η τσιμπίδα μας. Ωραία. Λοιπόν, από εδώ και πέρα μπορείτε να κάνετε skip όσοι θέλουν. Ναι. Φυσικά δεν νομίζω. Αν δεν σας αρέσει αυτό, δεν θα σας αρέσουν και άλλα πράγματα μέσα σε αυτά τα βίντεο. Γιατί ναι, είναι μερπετά. Τι περιμένετε να δείτε. Είναι με ζώα, άρα. Λοιπόν. Αν μιλήσω δεν θα με ακούσετε καλά γιατί θα βάλω την μπλούζα μου για να την βρωμάει πολύ. Έχει πάνω, άμα δείτε, βρωμάει. Και το πετάμε μέσα στο κουτί με τα spring tails. Είναι καλά όσα βάλαμε. Ναι. Δεν χρειάζεται να βάλετε πάρα πολλά. Κάθε μία εβδομάδα θα βάζω καινούρια. Φυσικά εγώ καθυστερώ λίγο γιατί ξεχνάω ή βαριέμαι. Λοιπόν, παίρνουμε ένα υγρομάντιλο ή ένα χαρτί, ξέρω εγώ, με αντισηπτικό, το πλένουμε. Μπορούμε να το πλύνουμε και με νερό και σαπούνι, όπως τα πιάτα. Και πάω να το πετάξουμε μέσα στην τάλτα γιατί μέσα στο δωμάτιο μου θα βρωμίσει. Λοιπόν, για τα spring tails, μετά θα πάω να την πλύνω και με σαπούνι με νερό. Τα spring tails είναι έτοιμα, η απικία δηλαδή. Ως το αύριο θα έχω φάει όλες τις ακαθαρσίες. Λοιπόν, κακά που μπορούν να προκαλεθούν. Επίσης ψεκάζεται και παίρνω το ψεκαστήρι και πετάτε μία φορά στο κουτί με spring tails για να πίνουν και αυτά νερό. Κακά που θα φέρω. Επειδή το κουτί με τα σαλιγκάρια έχει πολύ υγρασία και είναι μικρό, μπαίνουν πολλά μυγάκια μέσα. Άρα μην το ανοίγετε σε κλειστούς χώρους. Και τώρα το δωμάτιο μου είναι γεμάτο με μυγάκια, κουνούπια και τι άλλο θέλετε. Πάμε να δούμε τον γκρέκο, το κρέστε τικέκο. Λοιπόν, πάμε. Βλέπω την ουρά του. Το βράδυ, δεν το έβγαζα βίντεο, ότι δεν τον είδα ποτέ κάτω, εδώ δηλαδή, να πίνει νερό από τον μπολ. Και χθες ήρθα μέσα στο δωμάτιό μου και είδα εδώ να πίνει νερό και το μπολ του είναι άδειο. Θα του βάλουμε νερό. Ανοίγω το ψεκαστήρι και ρίχνω ελάχιστο και αν πει υπερβολικό, κουράχικα. Αν μπει υπερβολικό πρέπει να ρίξουμε λίγο κάτω, γιατί επειδή η γλώσσα του δεν φτάνει πολύ απόσταση μπορεί να πνιγεί όσο και έχει νερό μέσα.
Λοιπόν, θα ψεκάσουμε λίγο γιατί η υγρασία είναι στο 72 και σε λίγο θα ανοιχτώσει. Ψεκάσουμε εμείς. Αν θόρυβο, Λοιπόν, τελείωσαμε αυτό. Και μιλάκι. Να τον εκεί τον Γκρέκο. Θα προσπαθήσω να τον πάρω. Δεν θα τον πάρω τελικά γιατί μόλις τον ακουμπήσα εξαφανιστεί και σε ένα δευτερόλεπτο ήρθε εδώ. Είναι εκεί από πίσω. Άρα δεν τον παίρνω τώρα. Κάνα άλλο short θα βάλω που θα τον έχω πάνω μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, αλλά θα κάνω και ακόμα κάτι. Θα τον ταΐσουμε superfood. Μισό λεπτό. Εδώ έχω τα ντεκόρ που είχαμε κάνει σε ένα προηγούμενο βίντεο. Πηγαίνετε δείτε το τώρα. Όχι τώρα. Να τελειώσει αυτό το βίντεο και μετά. Λοιπόν. Να το πουβράχικα εδώ. Και λίγο ζάβος. Τι κάνει. Περιμένετε. Να το δει κοσμητικό εδώ. Λοιπόν. Θα του βάλουμε superfood. Θέλω και τι άλλο. Α, ναι. Superfood έχω γεύση παπάγια. Έχω και καρπουζιού. Κάπου σε ένα σιτάρι, κάπου το έχω, δεν ξέρω πού. Και πάει να το βάλουμε. Αν έχεις κρεστεντιέκο, του βάζεις στην αρχή λίγη ποσότητα και εξαρτάται και η ηλικία και βλέπεις μέχρι πόσο τρώει για να του βάζεις. Εγώ τώρα του βάζω τόσο και λίγο περισσότερο και το τρώει μια χαρά, τα εξαφανίζει σε κάτι λεπτά. Λοιπόν, φυσικά τώρα, λοιπόν, βάλαμε το στη σκόνη, αλλά επειδή είναι σκόνη βάζουμε λίγο νερό και το ανακατεύουμε ώστε να γίνει κρέμα, να κυλάει. Τώρα εγώ δεν θα το βάλω γιατί έξω είναι μέρα και μάλλον θα στεγνώσει μέχρι να το ξυπνήσει να το φάει. Άρα, έλα εδώ. Θα βάζουμε νερό και το ανακατεύουμε καλά μέχρι να γίνει κρεμά να κυλάει και θα το φάει. Τώρα εγώ δεν θα του βάλω τώρα, θα αφήσω μέσα στο κουτί τη σκόνη. Απλά ήθελα να δείτε πως γίνεται. Θα βάλω πίσω στο κουτί τη σκόνη και θα το βάλω σε λίγο να ανοιχτώσει, γιατί τώρα δεν θα τη φάει. Λοιπόν, ωραία. Τα βάζουμε εδώ. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και να δείτε το επόμενο βίντεο που θα ανέβει. Γεια σας.